πέρυσι ο Μπολτ συνάντησε στον Δαγκάρτη και στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Λονδίνου. Εκεί ο Μπολτ από τη στιγμή που κατέστησε μια εκστρατεία θέλει πιθανότητα. Ο Γιώργος Μπλέικ ήταν δεύτερος, ο Τζάστιν Γκάρτιν τρίτος, ο Μπλέικ τεχνικά αυτό. Ο Γκάρτιν είναι γείτονάς του σήμερα, στο διάδρομο, στο 6, στο 6. Τους κεντρικούς διαδρόμους, δηλαδή οι διαστατές, ειδικά. Κάτσε ρε Μπαμπή για να με βοηθήσεις λίγο. Έτσι, το βάλω, δυσκολεύει. Άλλε μέτρη πέρασες. Τι δικαίω. Τις επιδόσεις που έκαναν και τις θέσεις που έκαναν στον τελικό. Ο Τζέιμς Κασαόλου τα κατάφερε να αφήσει τον τελικό, έχει ένα πολύ προβληματικό προβληματικό, πολύ καλύτερο από τους ελληνικούς του. 9-91 στην επίδοση, μέσα από όσους εξής έχει τον τελικό. Πιστεύω ότι μέτρα κατέβασε το ρεκόρ του, το τελικό ρεκόρ του, δεν είναι φτάσει στο 10 και αν έχει άλλη περίπτωση στο τελικό, και κάνει μέτρη και περίπτωση. Ο Μίκελ Ασμέιτ, ο Τζαμαϊκανός, κατέβασε το ρεκόρ του στον τελικό και βέβαια το έφτασε στο 9-90. Επομένως, κρατήστε το γιατί έχετε φόρα από τα τελικά. Πω, είναι 4 Τζαμαϊκανοί, Από αυτόν όταν περιμένουμε οι Αμερικανοί έχει κρατήσει τα πάντα για το Κούσα. Είναι μεγάλη στιγμή την ώρα που ο Μπολτ ίσως φαίνεται ξεβάλλει. Πάλι το ίδιο. Καλά, πώς τζέμα έκανε. 4. Έχει ζέστη πολύ όμως. Έχει πολύ ζέστη και υγρασία πάρα πολύ. Καλά αυτό συναντηγιά. Ναι. Για μια κούρσα πάντα περιμένει όλος ο κόσμος. Έλα ρε πως την Bolt. Μπροστά είναι ο Γκάτλιν, φίλε. Θα νικήσει ο Bolt, θα νικήσει. 9,78. Είδες που είπαμε πολύ μεγάλος. Έπαιζε να το παίζω στοίχημα. Τον νίκησε εύκολα ρε, αλλά δεν πάει. Δεν είναι τόσο καλά φέτος. Στο πά. Μάξ. Ο Γκάτλιν. Ναι, σου είπα ο Γκάτλιν.
Να το. Είδες ψούπα. Αυτός δεν είναι για παρακάτω. Είναι μέχρι εκεί, μέχρι 9, 79, 80, 85 εκεί. Φαίνεται, όταν είχε κάνει στα το 9.58, είχε κάνει 9.82 περπατώντας. Μην νομίζεις, το ότι χαλαρώνεις κερδίσεις 1 μέτρο 2. Άμα κάνει μια καλή εκκίνηση στην αρχή, γιατί πάντα στην αρχή είναι πίσω. Αυτό το βλέπεις συγκριτικά γιατί είναι ψηλός. Ο ψηλός δεν μπορεί να κάνει τόσο εκρηκτική κίνηση που κάνει ο άλλος που είναι μισό μέτρο. Γιατί κερδίζει μετά τα 60, κατάλαβες, λόγω διασκελισμού. Στην αρχή δυσκολεύεται.